Καλό μεσημέρι σε όλους και σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Είμαστε σήμερα στο δεύτερο θεματικό εργαστήριο το οποίο υλοποιούμε, το οποίο διεξάγουμε στο πλαίσιο της επιχειρηματικής ανακάλυψης. Όροι που πλέον έχουν γίνει λίγο πολύ γνωστοί και κοινοί στις αναφορές μας. Η επιχειρηματική ανακάλυψη λοιπόν, κατά κλάδο όπως τη διεξάγουμε, στόχο έχει να ακούσουμε τις επιχειρήσεις και ταυτόχρονα με τη συμμετοχή όλων των φορέων τόσο της εκπαιδευτικής κοινότητας, της ερευνητικής, όσο και των υπολείπων θεσμικών φορέων που συμμετέχουν σε αυτή, να μπορέσουμε να καταλήξουμε σε συγκεκριμένες προτάσεις, σε συγκεκριμένα βήματα και σε συγκεκριμένες ενέργειες για να χρηματοδοτηθούν μέσα από το ΕΣΠΑ σχήματα τα οποία θα εφαρμόσουν καινοτόμα πράγματα είτε στην παραγωγή, είτε στην οργάνωση, είτε στο clustering στους διάφορους τομείς της αγροδιατροφής, του τουρισμού, του νεοαναδυόμενου κλάδου του φαρμάκου. Έτσι λοιπόν στο δεύτερο θεματικό εργαστήριο σήμερα, και ευχαριστούμε πάρα πολύ την Πανελλήνια Ένωση της Βιομηχανίας του Φαρμάκου που συμμετέχει και τα μέλη της, τα οποία επενδύουν και στην περιοχή της Τρίπολης, στην Πελοπόννησο, και είμαστε σε ανοιχτή σύνδεση και το link έχει δοθεί στα επιμελητήρια της περιφέρειάς μας, ώστε να μπορέσουν να συμμετέχουν όλοι εκείνοι που έχουν κάποιο ερώτημα ή κάποια πρόταση για τον τομέα του φαρμάκου, για να μπορέσουμε να γίνουμε έτσι και σοφότεροι και σε αυτό τον κλάδο όπως αναπτύσσεται και όπως θα ριζώσει, να μπορέσουμε να δώσουμε μεγαλύτερη διάσταση και σε εργατικά χέρια και σε επένδυση και σε ανάπτυξη στην Πελοπόννησο. Θα παρακαλέσω τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον κύριο Πτωχό, για την εισήγησή του έτσι για το σημερινό θεματικό εργαστήριο, το οποίο είναι έτσι και πρωτόγνωρο, γιατί δεν έχει διεξαχθεί στο παρελθόν ξανά με νέο κλάδο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για την παρουσία όλων εδώ στο σημερινό εργαστήριο και διαζώσεις και διαδικτυακά. Είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχω προετοιμάσει κάποια εισήγηση, αλλά θα πω όπως το νιώθω νομίζω. Όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, η ανάπτυξη γενικότερα με άξονα πάντα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Πελοποννήσου είναι μια, θα έλεγα, είναι η μεγαλύτερη προτεραιότητα που έχουμε σαν νέα περιφερειακή αρχή. Στο πλαίσιο αυτό πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συγκεκριμένοι και σίγουρα πρέπει να έχουμε χειροπιαστά αποτελέσματα. Έχουμε λοιπόν καταρτήσει ένα πολύ συγκεκριμένο σχέδιο. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο της διαβούλευσης με όλους τους παραγωγικούς φορείς της Πελοποννήσου, τα επιμελητήρια, έχουμε μιλήσει και θα συνεχίσουμε αυτό το διάλογο, ως ότου το φτάσουμε σε ένα σημείο το οποίο θα είναι το καλύτερο δυνατό. Μέσα σε όλη αυτή την προσπάθεια λοιπόν και με τη βοήθεια όλων των εργαλείων που έχουμε πλέον από τα Υπουργεία, από το ΕΣΠΑ, από τις διαχειριστικές αρχές, κάνουμε αυτό τον πολύ ωραίο διάλογο προκειμένου να αναγνωρίσουμε, να βρούμε, να εντοπίσουμε πολύ ωραίες τομείς, πολύ βασικούς παραγωγικούς τομείς, στους οποίους μπορούμε να επενδύσουμε παραπάνω, να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και να σχεδιάσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ένας από αυτούς τους χώρους είναι και ο χώρος του φαρμάκου, ο οποίος είναι ένας αναδυόμενος χώρος για την περιφέρεια Πελοποννήσου, χάρη σε επενδύσεις που έχουν ξεκινήσει εδώ και πολύ περισσότερες επενδύσεις που όλοι προσδοκούμε να φέρουμε, προκειμένου να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα κλάστερ, ένα οικοσύστημα γύρω από το φάρμακο, το οποίο θα δημιουργήσει και πάρα πολλές συνέργειες και με άλλους χώρους, στους οποίους και έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα, αλλά και θέλουμε να δημιουργήσουμε. Πάντα με στόχο νέες θέσεις εργασίας, καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας, δημιουργώντας landmarks για την περιοχή μας, σημεία που έχουν ενδιαφέρον και για ξένους επενδυτές και για Έλληνες επενδυτές και για Έλληνες ερευνητές, εργαζόμενους και γενικότερα όλο τον κλάδο. Προς αυτή την κατεύθυνση νομίζω ότι υπάρχει μια δέσμη δράσεων και ενεργειών που πρέπει να κάνουμε άμεσα, προκειμένου να διευκολύνουμε και να επιταχύνουμε τέτοιου είδους επενδύσεις, ώστε να έχουμε την προστιθέμενη αξία το συντομότερο χρονικό διάστημα. Όπως επίσης νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε και ένα μπουκέτο κινήτρων, προκειμένου να προσελκύσουμε ακόμα περισσότερες επενδύσεις, και νομίζω ότι εδώ είναι μια δουλειά που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, και όχι μόνο άμεσες επενδύσεις στον τομέα του φαρμάκου, αλλά και υποστηρικτικές δραστηριότητες, όπως κατά καιρούς έχουμε συζητήσει, και υποστηρικτικές δραστηριότητες είναι δραστηριότητες όπως η εφοδιαστική αλυσίδα, όπως η συσκευασία, όπως τα χημικά, όπως η διαχείριση αποβλήτων. Υπάρχουν πάρα πολλές δράσεις οι οποίες μπορούν να αναπτυχθούν γύρω από το βασικό οικονομικό τομέα
που είναι το φάρμακο, προκειμένου να μπορέσουμε να κάνουμε πράξη και αυτό που ονομάζουμε κυκλική οικονομία, αν θέλετε, αξιοποιώντας όλα αυτά τα πλέον εκτήματα, τέλος πάντων, που μας δίνει όλη αυτή η προσέγγιση. Πέρα από αυτά όμως υπάρχουν και ορισμένα πράγματα που επίσης σαν Περιφερειακή Αρχή πρέπει να δούμε και γενικότερα σαν κράτος θα πρέπει να δούμε, κυρίως με υποδομές ώστε να είμαστε έτοιμοι να φιλοξενήσουμε τέτοιου είδους επενδύσεις. Ξέρετε ότι η διαχείριση προσδοκίας είναι πάρα πολύ σημαντικό από όλους μας. Και η διαχείριση προσδοκίας θέλει πολύ προσοχή και στις πολύ μεγάλες, στη γέννηση πολύ μεγάλων προσδοκιών, αλλά και δεν πρέπει να τις υποδιαστασιολογήσουμε. Εκεί θα έλεγα ότι ένα ευαίσθητο σημείο είναι το εξής. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να φιλοξενήσουμε τέτοιου είδους επενδύσεις. Οπότε το πρώτο ερώτημα για εμάς είναι αν είμαστε έτοιμοι αυτή τη στιγμή να τις φιλοξενήσουμε. Νομίζω ότι υπάρχουν πράγματα στα οποία μπορούμε να γίνουμε πολύ καλύτεροι. Π.χ. Θα έρθουν πάρα πολλοί εργαζόμενοι, πέρα από τους εργαζόμενους που θα βρούμε στις τοπικές περιοχές. Όλους αυτούς τους εργαζόμενους θα πρέπει κάπου να τους φιλοξενήσουμε. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να βοηθήσουμε τα παιδιά τους να αποκτήσουν κίνητρα να θέλουν να βρίσκονται εδώ. Πράγμα που σημαίνει επενδύσεις σε παιδεία, σε όλες τις βαθμίδες. Αντίστοιχα, επενδύσεις και ενίσχυση σε υγεία. Να καλύψουμε οικιστικές ανάγκες που ενδεχομένως υπάρχουν. Και θα πήγαινα και ακόμα πιο πέρα σε άλλου είδους υποδομές, όπως είναι τεχνολογικές υποδομές, όπως είναι διαδικτύο, όπως είναι υποδομές διαχείρισης αποβλήτων και τέτοιου είδους υποδομές τις οποίες χρειαζόμαστε. Και το τρίτο σημείο το οποίο θα ήθελα να σημειώσω είναι κυρίως θέματα κατάρτισης και νομίζω ότι και εδώ μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ, ώστε αφενός να βοηθήσουμε όλους τους συμπολίτες μας που βρίσκονται στην περιοχή, στην Αρκαδία, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου και θα ήθελαν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο κλάδο, να αποκτήσουν τις απαραίτητες δεξιότητες, να μπορέσουν να είναι αποδοτικοί και ουσιαστικοί σε τέτοιου είδους επενδύσεις. Και όπως είπα προηγουμένως, νομίζω ότι ο ρόλος μας προς αυτή την κατεύθυνση είναι πολύ ουσιαστικός, πάντα σε συνεργασία με την φαρμακοβιομηχανία και με όλους αυτούς τους κλάδους που μπορούν να δημιουργήσουν συνέργειες μαζί της. Για να το κάνω να μαζέψω λίγο όλα αυτά που ανέφερα και θα έχουμε την ευκαιρία να το συζητήσουμε και πιο αναλυτικά στη συνέχεια. Πρώτον, σαν περιφέρεια θέλουμε να γίνουμε πολύ ελκυστική περιφέρεια σε επενδύσεις. Δεν φτάνει όμως να είσαι μόνο ελκυστικός, πρέπει να γίνουμε και φιλικοί. Άρα θα πρέπει να αποκτήσουμε και εμείς αυτή την απαραίτητη τεχνογνωσία, ώστε στη συνέχεια να μπορούμε να διοδοτούμε πολύ πιο γρήγορα τέτοιου είδους επενδύσεις, να μπορούμε να δίνουμε άδειες εγκατάστασης πολύ πιο γρήγορα. Κάνουμε κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση και νομίζω ότι θα αρχίσουν να φανούν πολύ, πολύ σύντομα. Δεύτερον, με τη βοήθεια και την τεχνογνωσία που έχουν ήδη αποκτήσει οι επενδυτές που ήδη έχουν έρθει στην περιοχή, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να βελτιώσουμε πολύ το μπουκέτο των κινήτρων τα οποία θα μπορούσαμε να δίνουμε. Ξέρετε καλύτερα από εμάς που βρήκατε προβλήματα, ξέρετε που καθυστερήσατε. Θα μπορούσαμε να σας ακούσουμε σε έναν έτσι παραγωγικό διάλογο προκειμένου να τα λύσουμε και να ενσωματώσουμε, να κάνουμε αυτά τα κίνητρα πολύ πιο ελκυστικά. Τρίτον, πρέπει να δούμε υποδομές και ανάγκες που δημιουργεί όλος αυτός ο αναπτυξιακός, αν θέλετε, οι αναπτυξιακές δράσεις, ώστε να τις κάνουμε πολύ πιο παραγωγικές και ουσιαστικές. Και τρίτον και τέταρτον, να δούμε πώς όλες αυτές οι επενδύσεις, αυτές που υπάρχουν και αυτές που θα έρθουν, θα μπορούσαν να κάνουν την περιοχή μας μια περιοχή ακόμα μεγαλύτερου ενδιαφέροντος για ανθρώπους πολύ πιο εξειδικευμένους, με διαφορετικές δεξιότητες, γενικότερα ένα πόλο έλξης για ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο τομέα και εμέσως να βοηθήσουν και στην καταπολέμηση άλλων μεγάλων προβλημάτων που έχουμε, όπως τη μείωση του πληθυσμού μας, τη γύρανση του πληθυσμού μας, γενικότερα το δημογραφικό στην περιοχή της Πελοποννήσου. Αυτά από εμένα και θα συνεχίσουμε με ό,τι έχετε προγραμματίσει. Να σας καλωσορίσω με τη σειρά μου εκ μέρους των Ομιλητηρίων Πελοποννήσου στις εργασίες.
Για μας αποτελεί τα επιμελητήρια και πόσο μάλλον για το Αρκαδίας ιδιαίτερη τιμή, αλλά και ζούμε και ιστορικές στιγμές, επιτρέψτε μου. Και δεν το λέω να σας κολακεύσω. Προφανώς είστε στην αιχμή του δώρατος της επιχειρηματικότητας και στα ποσοστά του ελληνικού ΑΕΠ και τη στιγμή αυτή βρίσκεστε στο χώρο του επιχειρηματία, σε ένα επιμελητήριο. Για μας είναι μεγάλη τιμή. Βέβαια είμαστε και τυχεροί πολύ, γιατί από ό,τι καταλάβατε ο κ. Περιφερειάρχης, προερχόμενος από την επιχειρηματικότητα, λέει τα θέματα, τόσο πολλά θέματα σε λίγο χρόνο και to the point, οπότε υπάρχει η αλληλεπίδραση και η αλληλοκατανόηση. Σε πολλά θέματα μας κάλυψε που θα λέγαμε εμείς. Εγώ το μόνο που θέλω να πω, χωρίς να καθυστερώ, είναι ότι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Ιδιαίτερη προσοχή, γιατί τίποτα δεν είναι σίγουρο. Οι επιχειρηματίες έχουν επιλέξει την Πελοπόννησο, την Αρκαδία για κάποιους λόγους και τους ευχαριστούμε και μας τιμά αυτό. Θα πρέπει όμως εμείς να είμαστε πέρα από τη φιλοξενία που μας διακρίνει, να είμαστε και πάρα πολύ προσεκτικοί. Και θέλω να πω, δεν το λέω τυχαία. Έχω προσωπικές ενδείξεις και περίπτωση που ο επιχειρηματίας ήρθε στην Αρκαδία να επενδύσει και οι τιμές που αντιμετώπισε ήταν εξωπραγματικές. Πρέπει λοιπόν τους επιχειρηματίες αυτούς και γενικότερα όσους εμπλέκονται στην κυκλική οικονομία που θα δημιουργηθεί με τις επικουρικές επιχειρήσεις, τις δορυφορικές επιχειρήσεις γύρω από τις φαρμακοβιομηχανίες, να τις αντιμετωπίσουμε με λογική. Να μην εκμεταλλευτούμε την κάθοδο των επιχειρηματιών, αλλά να τους αγκαλιάσουμε και να εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια διαχρονικά την ύπαρξή τους στην Αρκαδία μας και στην Πελοπόννησο. Σας ευχαριστώ πολύ. Το επιμελητήριο Αρκαδίας και εξυπακούεται και τα επιμελητήρια της Πελοποννήσου, στο μέτρο που μπορούν θα είναι δίπλα σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τρουπή, και για τη φιλοξενία και για τη συμμετοχή του επιμελητηρίου και των υπόλοιπων επιμελητηρίων που παρακολουθούν σήμερα. Κυρία Κοσμοπούλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το συντονισμό και όλη τη... Ευχαριστώ και εγώ. Αρχικά για την πρόσκληση και προς την Περιφέρεια, κύριε Περιφερειάρχα, και για τη φιλοξενία, τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου. Εκπροσωπώντας τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ελληνικής Φαρμακοβιομηχανίας, θα ήθελα να αναφέρω ότι είναι μεγάλη μας χαρά που βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να προβάλλουμε και εμείς έναν κλάδο παραγωγικό και δυναμικό της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας με σημαντικό θετικό αποτύπωμα και στο σύστημα υγείας και στην κοινωνία αλλά και στην οικονομία. Με τις μεγάλες και σημαντικές επενδύσεις που γίνονται στην περιοχή της Αρκαδίας, σαφώς δημιουργείται, όπως είπε και ο κύριος Περιφερειάρχης, ένα οικοσύστημα. Και ένα οικοσύστημα που θα οδηγήσει σε συνέργειες και με άλλους κλάδους, αλλά και στη δημιουργία νέων και καλά αμοιβόμενων θέσεων εργασίας. Στόχος αυτών των επενδύσεων είναι να δημιουργηθεί εδώ, στην περιοχή της Αρκαδίας, στην πόλη της Τρίπολης, πραγματικά ένα φαρμακευτικό hub που θα είναι μοναδικό σε όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Γίνονται μεγάλες επενδύσεις που στόχο έχουν να προβάλλουν όχι μόνο τον παραγωγικό αυτό κλάδο της οικονομίας μας στην Ελλάδα, αλλά και διεθνώς. Και πραγματικά σας ευχαριστούμε για τη συνεργασία που ευελπιστούμε ότι θα έχουμε μέσα σε όλη αυτή την πορεία μέχρι να ολοκληρωθούν και να τεθούν σε πλήρη λειτουργία οι επενδύσεις μας. Και ευχόμαστε να έρθουν και άλλες στην περιοχή σας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Πολύ ωραία. Εμείς ευχαριστούμε και για το συντονισμό και για τη συμμετοχή και για όλη τη διαδικασία που ακολουθήσαμε για να φτάσουμε εδώ. Εγώ λοιπόν για να μαζέψω αυτά που ακούστηκαν και αυτά που εύκολα κατανοούμε ότι είναι οι ανάγκες των επιχειρήσεων του φαρμάκου που έρχονται και καθίσανται στην περιοχή της Τρίπολης. Να πούμε λοιπόν ότι καταρχήν είναι ένα κομμάτι το οικιστικό, το οποίο είναι εκτός της σημερινής κουβέντας, γιατί ακριβώς είναι ένα ευρύτερο πρόβλημα και για την ανάπτυξη της περιοχής και ειδικότερα για τον τομέα του φαρμάκου που θα απασχολήσει αρκετούς εργαζόμενους. Ένα δεύτερο πολύ σημαντικό που άπτεται του προγράμματος της περίοδου 21-27 είναι τα προγράμματα της κατάρτισης, τα οποία μπορούμε να τα δούμε και να συνεννοηθούμε με το επιμελητήριο και με την ΠΕΦ, ποια είναι εκείνα τα επαγγέλματα, μετά τα μαθήματα, μετά ο κύκλος κατάρτισης κτλ. Γιατί έχουμε το χρόνο μπροστά μας να μπορέσουμε να το αναλύσουμε και στο τελευταίο σημείο που χρειάζεται για να μπορέσουμε να καταρτήσουμε τον κόσμο. Και ερχόμαστε καθαρά στο κομμάτι το επιχειρηματικό, το καινοτόμο, αυτό δηλαδή που προσπαθούμε να κάνουμε σε πρώτη φάση αυτή την περίοδο, για να ακούσουμε εσάς, να ακούσουμε εάν σε αυτές τις επενδύσεις που κάνετε και σε επίπεδο που δεν έχει ξαναδεί η Περιφέρεια Πελοποννήσου, για να είμαστε ειλικρινείς, τόσο στο κομμάτι της έρευνας και ανάπτυξης, στο κομμάτι των πρώτων υλών, να ακούσουμε λοιπόν τι είναι εκείνο που έχετε σαν σκέψη, σαν ιδέα, και δευτερευόντως να πω ότι θα προκύψει από αυτόν τον κύκλο επαφών μαζί σας και τον κύκλο της διαβούλευσης
θα προκύψουν όλη εκείνη η κωδική άσκηση δραστηριότητας, η ΚΑΔ των δορυφορικών, επικουρικών, συμπληρωματικών επιχειρήσεων, τους οποίους, ναι, μπορούμε εμείς μέσα από το ΕΣΠΑ επίσης να χρηματοδοτήσουμε, και να τονίσω ότι και τα ποσοστά χρηματοδότησης, πέρα από το φιλικό και το ελκυστικό που ανέφερε ο Περιφερειάρχης, που είναι μια δουλειά εκ της βάσεως να γίνει για να φτάσουμε σε προσκλήσεις που θα τραβήξουν το ενδιαφέρον, να τονίσω ότι τα ποσοστά ενίσχυσης είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που βλέπετε και στο πρόγραμμα δίκαιης μετάβασης, γιατί μια περιοχή όταν ανήκει κάπου έχει αυτά τα ποσοστά ανεξαρτήτως του προγράμματος. Γι' αυτό είναι και ελκυστικά και θα το κάνουμε και ωφέλιμα και φιλικά, που είπε ο Περιφερειάρχης πριν, για να διακρίνουμε έτσι την ένταση του κάθε όρου. Άρα μπορούμε να δούμε λοιπόν και τις επιχειρήσεις, και το λέω και για αυτούς που μας παρακολουθούν, ότι αυτές οι επιχειρήσεις που θα βρούμε τους ΚΑΤ και θα τους προσδιορίσουμε με τη δικιά σας βοήθεια, θα είναι εκείνες που θα μπορέσουμε με μια διακριτή πρόσκληση να τις συμπεριλάβουμε για να μπορέσουμε να τις χρηματοδοτήσουμε. Τι περιμένουμε από εσάς εκτός από την παρέμβασή σας την τωρινή? Περιμένουμε ένα πολύ καλό ερωτηματολόγιο που είναι στοχευμένο, το οποίο σε συνεργασία με την Αθήνα και με τη μονάδα της Εθνικής Στρατηγικής Έξυπνης Εξειδίκευσης το έχουμε δει, ώστε να μπορέσουμε να το έχουμε συμπληρωμένο. Θα είναι πολύ θετικό να δώσετε λίγο από τον πολύτιμο χρόνο σας να μας το συμπληρώσετε, να μας το στείλετε. Και μετά την παρέμβασή σας ή πριν την παρέμβασή σας, να ακούσουμε λίγο τον υποστηρικτή της υπηρεσίας μας, τον κύριο Κρυμίτσο, τον Κώστα, που με τη βοήθεια του οποίου κάνουμε όλα τα θεματικά εργαστήρια, σε μια πολύ σύντομη παρουσίαση για αυτό που ευελπιστούμε να πάρουμε σήμερα και για το αποτέλεσμα που ευελπιστούμε γενικά από τα θεματικά εργαστήρια τα οποία πρόκειται να γίνουν το επόμενο διάστημα, και είναι και για την αγροδιατροφή και είναι για πολύ ενδιαφέροντα θέματα, για τη χυμοποιία, για το λάδι και για τον τουρισμό. Είναι οι κορονίδες, η αιχμή του δώρατος της ανάπτυξης περιφέρειας, αλλά ο τομέας ο δικός σας έρχεται στο δεύτερο θεματικό εργαστήριο, έτσι να δώσει τον αέρα του νέου. Κώστα. Καλημέρα σας και από μένα. Αρχικά να πούμε για όσους μας παρακολουθούν μέσω Zoom, στο chat υπάρχει και η λίστα συμμετοχής, όπου θα θέλαμε να τη συμπληρώσουν όσοι παρακολουθούν μέσω Zoom, και το ερωτηματολόγιο σε link. Θα σας πω περισσότερα για το ερωτηματολόγιο στη συνέχεια, λίγες λεπτομέρειες τεχνικές για το τι κάνουμε σήμερα και γενικότερα για το τι είναι η στρατηγική έξυπνης εξειδίκευσης. Στην περίοδο 21-27 υπάρχει μια εθνική στρατηγική έξυπνης εξειδίκευσης και από εκεί και πέρα η κάθε περιφέρεια έχει κληθεί να εξειδικεύσει τη δικιά της στρατηγική σε τομείς που έχει συγκριτικό πλεονέκτημα. Αυτή η δουλειά έγινε κατά την κατάρτιση του προγράμματος 21-27 και οι βασικοί τομείς προτεραιότητας για την περιφέρεια Πελοποννήσου, όπως ανέφερε και ο κ. Ψαράκης, ήταν η αγροδιατροφική αλυσίδα, ο τουρισμός, πολιτισμός και δημιουργική βιομηχανία, υλικά κατασκευές και βιομηχανία και οριζόντιοι υποστηρικτικοί τομείς, οι οποίοι είναι δορυφόροι ουσιαστικά αυτών που ανέφερα νωρίτερα, τεχνολογίες πληροφορικής επικοινωνιών, ενέργεια, περιβάλλον, μεταφορές και εφοδιαστική αλυσίδα. Προφανώς με τις επενδύσεις που γίνονται τώρα στην περιφέρεια, εντοπίσαμε και τον αναδυόμενο κλάδο του φαρμάκου, γι' αυτό και κάνουμε και το σημερινό θεματικό εργαστήριο και προφανώς θα ακολουθήσουν και άλλα. Όσον αφορά τη διαδικασία επιχειρηματικής ανακάλυψης, είναι μια προαπαιτούμενη διαδικασία που έχει προσδιοριστεί μέσω εγκυκλίων της Γενικής Γραμματείας ΕΣΠΑ και συνοδεύει την εξειδίκευση των περιφερειακών στρατηγικών εξειδίκευσης. Είναι μια διαδικασία από κάτω προς τα πάνω, γι' αυτό, όπως είπαν και ο κύριος Περιφερειάρχης και ο κύριος Ψαράκης, σκοπός μας είναι να ακούσουμε τις ανάγκες των επιχειρήσεων. Ουσιαστικά μέσα από αυτές θα έρθουν και θα εξειδικευθούν στη συνέχεια προσκλήσεις χρηματοδότησης πάνω σε δράσεις οι οποίες κύριο στόχο έχουν την έρευνα, την ανάπτυξη και την καινοτομία. Όπως γνωρίζετε, κάθε προγραμματική περίοδο οι πόροι του ΕΣΠΑ μειώνονται, συνεπώς υπάρχει μια συγκεκριμένη στόχευση στην έρευνα, ανάπτυξη και την καινοτομία. Κάποια χαρακτηριστικά της διαδικασίας είναι ότι είναι δυναμική και συνεχής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν έγινε ένα θεματικό εργαστήριο και τέλος. Υπάρχει συνεχής ανατροφοδότηση. Θα σας δείξω και στη συνέχεια το site της διαχειριστικής αρχής, όπου έχει αναπτυχθεί μια διαδικασία που μπορείτε συνεχώς να καταθέσετε τις προτάσεις σας. Είναι συστηματοποιημένη και τεκμηριωμένη. Προφανώς, για να καταλήξουμε σε αυτούς τους τομείς που σας παρουσίασα προηγουμένως, χρησιμοποίησαμε στοιχεία από μητρώα επιχειρήσεων, από την Ελστάτ, καθώς και ευρωπαϊκές μελέτες. Είναι συμμετοχική από πάνω προς τα κάτω, με επαρκή εκπροσώπηση των φορέων της τετραπλής έλιγας, με την απαιτούμενη ανάλυση των τομέων προτεραιότητας, όπως θα σας παρουσιάσω συνέχεια, και εστιασμένη στην ανάδειξη και νέων αναδυόμενων δραστηριοτήτων. Γι' αυτό και εμείς είμαστε εδώ σήμερα και συζητάμε για το φάρμακο ουσιαστικά. Είναι ολοκληρωμένη, αναδεικνύοντας τις προτεραιότητες στο πεδίο των δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού, καθώς και την προοπτική διαπεριφερειακών και διεθνών συνεργασιών. Οι φορείς της τετραπλής έλικας που σας ανέφερα είναι οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια Πελοποννήσου, είναι οι φορείς παροχής γνώσης, τα πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα,
τα οποία δεν περιορίζονται μόνο στην περιφέρεια Πελοποννήσου για το σκοπό των δράσεων, είναι αρμόδιοι φορείς του ευρύτερου δημοσίου τομέα και καθώς και φορείς της κοινωνίας των πολιτών. Όσον αφορά τη διαδικασία της επιχειρηματικής ανακάλυψης, έγινε σε εθνικό επίπεδο και ανέδειξε τους 8 τομείς προτεραιότητας της Εθνικής Στρατηγικής Έξυπνης Εξειδίκευσης. Πάνω σε αυτούς τους τομείς βασίζεται και η περιφερειακή. Αυτοί οι τομείς αναλύονται σε περιοχές παρέμβασης. Εμείς εδώ πέρα στην παρουσίαση σας δείχνουμε αυτούς που έχουν αναδειχθεί για το φάρμακο και σε προτεραιότητες. Δεν θα μπω στο να διαβάσω την κάθε μία, γιατί είναι πάρα πολλές. Παρ' όλα αυτά, όλες αυτές έχουν συμπεριληφθεί στο ερωτηματολόγιο της επιστολής που σας έχει στείλει ο κ. Ψαράκης και στο ηλεκτρονικό ερωτηματολόγιο που θα λάβετε στη συνέχεια του θεματικού εργαστηρίου. Όσον αφορά περισσότερες λεπτομέρειες, μέσα στο site της ΕΙΤ Πελοποννήσου, το ΕΙΤ Πελόπ 21-27, για το πρόγραμμα Πελοπόννησης 21-27 έχει αναπτυχθεί μια υποενότητα η οποία αναφέρεται στην περιφερειακή εξειδίκευση της Εθνικής Στρατηγικής Έξυπνης Εξειδίκευσης. Σε αυτές κάποιος που ενδιαφέρεται μπορεί να αντλήσει όλο το χρήσιμο υλικό και να μπει σε τεχνικές λεπτομέρειες. Περιλαμβάνονται όλες τις πληροφορίες σχετικά με τη διαδικασία επιχειρηματικής ανακάλυψης, ενημερώνονται για όλες τις ενέργειες επιχειρηματικής ανακάλυψης και τα θεματικά εργαστήρια. Περιλαμβάνει ερωτηματολόγια, καθώς και δίνεται και η δυνατότητα εγγραφής στο δίκτυο καινοτομίας της περιφέρειας Πελοποννήσου. Τι είναι το δίκτυο καινοτομίας? Είναι ένα μητρό το οποίο έχουμε αρχίσει να εμπλουτίζουμε. Εκεί μπορεί κάθε επιχείρηση να μπει, να εγγραφεί και να λαμβάνει newsletter με όλες τις δράσεις που γίνονται από την διαχειριστική αρχή. Υπάρχει επίσης ένα κείμενο βάσης το οποίο αναλυτικά εξηγεί τη διαδικασία επιχειρηματικής ανακάλυψης καθώς και την περιφερειακή εξειδίκευση και τους στόχους της. Και συγκεκριμένα για το ερωτηματολόγιο, την προηγούμενο ήταν στο θεματικό εργαστήριο στον κλάδο του ίνου. Κάτω από αυτό, όπως θα δείτε, έχει αναπτυχθεί ένα νέο tab που αφορά το θεματικό εργαστήριο στον τομέα βιοεπιστήμης, υγεία και φάρμακα. Εκεί μπορείτε να βρείτε το ερωτηματολόγιο και να το συμπληρώσετε. Θα σας σταλεί βεβαίως και σε επιστολή. Κρίσιμοι παράγοντες για την επιτυχία της διαδικασίας επιχειρηματικής ανακάλυψης είναι η δημιουργία ενός κλίματος για συνεργατικές πρωτοβουλίες, η συνεχή ενημέρωση των συμμετεχόντων, γι' αυτό θέλουμε πάντα τις επιχειρήσεις να είναι δίπλα μας και να υπάρχει μια συνεχής αλληλεπίδραση, η καλή προπαρασκευή της διαδικασίας επιχειρηματικής ανακάλυψης, ώστε να υπάρχει ένα κοινό πλαίσιο κατανόησης και αντίληψης των συμμετεχόντων για το τι γίνεται εδώ πέρα, και η συμμετοχή φυσικά των εκπροσώπων της τετραπλής έλικας. Πώς το επιτυγχάνουμε αυτό? Με παρουσίαση επιτυχημένων περιπτώσεων, με αναγνώριση και εξάλληψη εμποδίων, με δημιουργία καναλιών συνεχούς επικοινωνίας, με τη δημοσιότητα των δράσεων μέσω του site, των social media και του δελτίου τύπου, καθώς και με τη συνεργασία των επιμελητηρίων, των πανεπιστημίων και των ερευνητικών κέντρων μαζί με τις επιχειρήσεις. Αυτά από μένα, και στη συνέχεια ο κύριος Λιανός, ο συνεργάτης μας, μπορεί να μιλήσει λίγο περισσότερο για το κομμάτι που αφορά στο φάρμακο. Ναι, Δημήτρη. Ευχαριστώ. Μέρα σας, θα είμαι πάρα πολύ σύντομος, γιατί χωρίς να έχουμε συνοηθεί και βλέποντας πρώτη φορά τον Περιφερειάρχη απ' έξω, σε πολύ μεγάλο βαθμό κάλυψε ένα μεγάλο κομμάτι από αυτό το οποίο ήθελα να πω εγώ. Πολύ συνοπτικά, να σου πω ότι θεωρητικά, με βάση τις εγκυκλίους και τις αρχές που είχαμε για την Περιφερειακή Στρατηγική Έξυπνης Εξειδίκευσης, ο τομέας του φαρμάκου δεν θα έπρεπε να είναι μέσα. Και δεν θα έπρεπε να είναι μέσα γιατί δεν έχετε εγκατασταθεί, δεν έχετε λειτουργήσει. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος, και αυτό ήδη έχει επικοινωνηθεί και με το Υπουργείο Ανάπτυξης, θα το εξειδικεύσουμε και στη συνάντηση που θα κάνουμε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Βλέποντας την πορεία της περιφέρειας Πελοποννήσου, έχει την τελευταία δεκαετία, που ουσιαστικά ξεκινάει και η πολύ μεγάλη έμφαση που δίνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στα θέματα της έξυπνης εξειδίκευσης, που ουσιαστικά τι είναι? Με απλά λόγια, να κάνουμε εξυπνότερη την οικονομία μας, να προσπαθήσουμε να καινοτομήσουμε. Η Ευρώπη έχει συγκεκριμένα συγκριτικά πλεονεκτήματα και έχει και συγκεκριμένες πεδία που μπορεί να εξακολουθήσει να είναι ανταγωνιστική. Και λέω το να εξακολουθήσει να είναι ανταγωνιστική, γιατί ξέρετε πλέον ότι μιλώντας σε παγκόσμιο επίπεδο η Ευρώπη χάνει από άλλους σχηματισμούς, είτε είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, είτε είναι η Κίνα κτλ. Η περιφέρεια Πελοποννήσου έχει τις εξής ιδιαιτερότητες. Αν κάποιος δεν έχει καμία επαφή με την περιφέρεια και βλέπει νούμερα, είναι η περιφέρεια η οποία έχει το δεύτερο μεγαλύτερο ποσοστό εξαγωγών στο ΑΕΠ της. Είναι το 23,5% του ΑΕΠ της περιφέρειας Πελοποννήσου είναι εξαγωγές. Αν πάει όμως και δει ένα βήμα παρακάτω, θα δει ότι είναι το πετρέλαιο. Και αν πάει ένα βήμα ακόμα παρακάτω και κοιτάξει να δει αυτή η διάρθρωση της οικονομίας της περιφερειακής, σε τι κλάδους είναι, θα καταλάβει ότι δυστυχώς είναι πάρα πολύ ισχνή
η παραγωγική βάση. Υπήρχε ένας προωθητικός κλάδος που λεγόταν ενέργεια με έδρα τη Μεγαλόπολη. Υπάρχει ένα άλλος κλάδος που λέγεται διήλης πετρελαίου, πολύ δυναμικός, πολύ εξαγωγικός. Και υπάρχει και ένας τρίτος πόλος, ουσιαστικά που λέγεται αγροδιατροφή, ο οποίος όμως είναι διασπασμένος και κυριαρχείται από πολύ μικρές επιχειρήσεις. Τα δομικά προβλήματα που έχει η περιφέρεια είναι πολύ σημαντικά, σχετίζονται κυρίως με το ανθρώπινο δυναμικό της, απόρρια της αδυναμίας δημιουργίας θέσεων υψηλής αμοιβόμενης αξίας και αντίστοιχα υψηλού μορφωτικού επίπεδου. Και ήμασταν καθ' όλη τη διάρκεια της περίοδου 2014-2020 που γινόταν η στρατηγική της έξυπνης εξειδίκευσης στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο, πάντα είχαμε την εξής απορία. Πώς θα μπορέσει η περιφέρεια Πελοποννήσου με αυτή την παραγωγική βάση να αλλάξει ένα επίπεδο? Τα θετικά είναι ότι ανεβαίνει στους δείκτες καινοτομίας. Υπάρχει το Regional Innovation Scoreboard, είναι μια έκδοση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που κατατάσσει τις περιφέρειες ως προς το δυναμισμό της. Ξεκινώντας από πολύ χαμηλά, έχει ανέβει κατά 10 ποσοστιαίες μονάδες. Εξακολουθεί όμως είναι πίσω από τις άλλες περιφέρειες. Άρα και συζητώντας και με τη διαχειριστική αρχή, χωρίς να ξέρουμε ούτε τις επενδύσεις που ετοιμάζετε να κάνετε ο συγκεκριμένος κλάδος, γιατί και τότε δεν υπήρχε και το πρόγραμμα της δίκαιας μετάβασης, αγωνιούσαμε στο αν θα μπορούσε να βρεθεί ένας κλάδος να έρθει απ' έξω, να εγκατασταθεί και να λειτουργήσει σαν κλάδος προωθητικός. Δηλαδή να δημιουργήσει αυτή την κρίσιμη μάζα επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται σε τομείς υψηλής προστιθέμενης αξίας. Και για μας ήταν, όταν έγινε η επιχειρηματική ανακάλυψη και ξεκίνησε η διαδικασία σχεδιασμού της νέας προγραμματικής περίοδου 21-27, είπαμε ότι παρότι δεν προκύπτει από κανένα στατιστικό στοιχείο ότι η περιφέρεια έχει εξειδίκευση στον τομέα του φαρμάκου, θα το βάλουμε γιατί θεωρούμε ότι είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την περιφέρεια να δείξει ότι δημιουργεί και περνάει σε ένα επόμενο στάδιο πιο προηγμένης οικονομικής διάρθρωσης των επιχειρήσεών της. Εγώ θα ήθελα να σταθώ κυρίως σε αυτό το οποίο είπε προηγουμένως ο κύριος Περιφερειάρχης, τις διασυνδέσεις, το clustering. Εάν μπορούμε να βρούμε τομείς που εσείς μπορείτε να δημιουργήσετε σχέσεις συνεργασίας, δεν είμαι χημικός μηχανικός, δεν είμαι φαρμακοποιός, ούτε μπορώ ποτέ να μπω να συζητήσω για τα θέματα φαρμακευτικά. Διαβάζοντας όμως και βλέποντας την τάση, υπάρχουν δύο τάσεις οι οποίες προέρχονται μέσα από το Green Deal, που είναι υγιεινότερα τρόφιμα, υψηλότερης διατροφικής αξίας τρόφιμα, πιο άγνα τρόφιμα. Δεν ξέρω κατά πόσον αυτό μπορεί να συσχετιστεί με τη φαρμακοβιομηχανία, αλλά σίγουρα συσχετίζεται με την πρωτογενή διάρθρωση της παραγωγής που έχουμε στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Και ένας δεύτερος τομέας, ο οποίος έχει αναδειχθεί από την περιφερειακή στρατηγική και έχουμε και αρκετά πετυχημένα παραδείγματα στη χώρα μας, είναι ο τομέας της κοσμετολογίας με πρώτη ύλη φυτικές ύλες και φυτικές, είτε είναι αυτά αρωματικά φυτά, είτε είναι ειδικής κατηγορίας φαρμακευτικών φυτών. Δεν τολμώ να μπω, γιατί δεν το ξέρουμε και δεν το έχουμε ερευνήσεις, κατά πόσον θα μπορούσαν να δημιουργηθούν συνέργειες και με τις υγειονομικές δομές της περιφέρειας, για κάποιες κλινικές μελέτες για το οτιδήποτε άλλο. Εγώ αυτά ήθελα πάρα πολύ συνοπτικά να σας πω, δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας. Για μας ήταν εντός εισαγωγικών θείο δώρο, μιλώντας σαν υπεύθυνος της περιφερειακής στρατηγικής έξυπνης εξειδίκευσης, αυτές οι επενδύσεις σε ένα κλάδο που από το μηδέν δημιουργεί μια προσθέμενη αξία. Αναμένουμε να δημιουργήσει και είμαστε εδώ να πολλαπλασιάσουμε στο βαθμό που μπορούμε και με τα εργαλεία που παρέχει το πρόγραμμα και με τη μέγιστη δυνατή ευελιξία, και το τονίζω, κάνοντας χρήση κάθε δυνατότητας ευελιξίας που παρέχουν οι κανονισμοί, να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Δημήτρη, ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Κοσμοπούλου, να δώσω το λόγο σε εσάς και να δίνετε εσείς το λόγο στα μέλη σας για να κάνουν παρέμβαση όπως το επιθυμούν. Έχουμε μικρόφωνο, να δώσουμε λίγο για να μην σηκώνονται από τις θέσεις. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Σας ευχαριστώ. Θα δώσω το λόγο στον Αντιπρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Φαρμακοβιομηχανίας, τον κύριο Δημήτρη Δέμο. Ευχαριστώ. Αξιότιμη κύριε Περιφερειάρχη, αξιότιμη Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Αρκαδίας, αγαπητοί Πρόεδροι των Επιμελητηρίων
Πελοποννήσου, αγαπητοί συνεργάτες της Περιφέρειας και του Επιμελητηρίου. Καταρχήν, έχουμε μεγάλη χαρά που είμαστε σήμερα εδώ και αυτά που ακούμε από τις ομιλίες σας μας δίνουν ακόμα μεγαλύτερη χαρά, γιατί ουσιαστικά απλώνει η Περιφέρεια το χέρι στο να πάμε μαζί σε ένα δύσκολο δρόμο. Δεν σας κρύβω, το 2019, όπου μπήκε η φαρμακοβιομηχανία ελληνική σε μια νέα πορεία, και αυτό έχει να κάνει με το πρόγραμμα του αναπτυξιακού Clawback, ίσως να είναι πολύ τεχνική λεπτομέρεια, αλλά απελευθερώθηκαν τεράστια κεφάλαια από το κράτος για να κάνουμε κάποιες συγχρηματοδοτήσεις στην ουσία. Έχουμε ξεκινήσει ένα επενδυτικό πλάνο σαν κλάδος της τάξης του 1,2 δις. Μάλιστα, οι επενδύσεις οι οποίες προετοιμάζουμε για το 2024-2025 πρόκειται να είναι να φτάσουν στα επίπεδο των 350 με 400 εκατομμυρίων επιπλέον. Άρα μιλάμε 1,6 δις μέσα σε 5 χρόνια ουσιαστικά από την έναρξη των επενδύσεών μας. Και το χαρακτηριστικό που έχουμε σαν κλάδος είναι ότι ενώ πριν το 2019 το 80%, να μην πω το 90% των παραγωγικών μας μονάδων βρισκόντουσαν στην Αθήνα, σήμερα μιλάμε για παραγωγικές μονάδες οι οποίες είναι στις Άπες στην Αλεξανδρούπολη, είναι στα Γιάννενα, είναι στη Χαλκιδική, είναι στα Τρίκαλα, στη Λαμία και φυσικά μια μεγάλη επένδυση η οποία ξεκίνησε στην Τρίπολη, η οποία έχει δώσει το έβνασμα να έρθουν και άλλες επιχειρήσεις. Μάλιστα, υπάρχει δεύτερη επιχείρηση που ξεκίνησε ένα χρόνο μετά την πρώτη εταιρεία που ξεκίνησε στην Τρίπολη και έχουμε και μια τρίτη η οποία ξεκινάει. Υπήρχε σκέψη και για μια τέταρτη, δυστυχώς δεν μας προτίμησε, πήγε σε κάποια άλλη περιοχή. Από εκεί πέρα εμείς αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι μπαίνουμε σε μια φάση στην οποία θα αλλάξει όλη η εικόνα της περιοχής και το έχουμε δει γιατί έχουμε δει άλλες ευρωπαϊκές πόλεις που όταν πηγαίνει ο κλάδος της φαρμακοβιομηχανίας πώς αναβαθμίζεται και αναβαθμίζεται γιατί έρχεται υψηλά κατερτισμένο προσωπικό το οποίο έχει και άλλες ανάγκες γύρω οικιστικές, ζωής, όπως είπαμε παιδεία, όπως είπαμε να υπάρχει υγεία, όπως είπαμε να υπάρχουν όλες οι υποδομές για να κάνουμε τη ζωή τους ευκολότερη. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι μπαίνουμε σε μια άλλη κατηγορία. Ταυτόχρονα, άκουσα και τις κλινικές μελέτες. Ναι, αυτό είναι προς το τέλος αυτής της πορείας. Δηλαδή, σήμερα πρέπει να ξεκινήσουμε τα εργοστάσια, θα έρθουν οι ερευνητές και πρέπει να βρούμε εξειδικευμένο προσωπικό για να ξεκινήσουμε την έναρξη των εργοστασίων. Εφόσον έρθουν και ξεκινήσει το εργοστάσιο, θα ξεκινήσουν και η έρευνα και η ανάπτυξη πιο έντονα και η έρευνα και η ανάπτυξη οδηγεί μετά σε κλινικές μελέτες. Σίγουρα όμως η σημερινή εκδήλωση μας δίνει αισιοδοξία ότι πάμε προς το σωστό δρόμο και μαζί πραγματικά μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δέμο. Απλά να συμπληρώσω ότι ο κύριος Δέμος είναι και ο αντιπρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Ελληνικής Φαρμακευτικής Βιομηχανίας ΔΕΜΟ, γιατί σας παρουσιάζω, κύριε Δέμο, μόνο πειρασμένη από το σύνδεσμο μόνο με τον τίτλο σας στη ΒΕΒ. Τώρα το λόγο το δίνω στον κύριο Δημήτρη Τρίφων, που είναι ο πρόεδρος της ελληνικής εταιρείας και πολλά υποσχόμενης ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας σε λίγο, WinMedica. Κύριε Τρίφων, θα έχετε το λόγο. Αξιότιμη κύριε Περιφερειάρχη και πρόεδρο του Επιμελητηρίου, καλησπέρα και από μένα. Η WinMedica είναι μέλος του ομίλου της ΕΛΠΕΝ. Συνολικά, σαν όμιλος, έχουμε 1.400 άτομα που απασχολούμε κυρίως στην Αθήνα. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που πλέον ένα κομμάτι αυτών θα δουλεύει στην Τρίπολη. Δεν έχω να προσθέσω πολλά και εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ και ξεκινάμε να συζητάμε τα θέματα και νομίζω ότι πρέπει αυτό πλέον να γίνεται συχνότερα και με μεγάλη συστηματικότητα γιατί υπάρχουν θέματα που να συζητήσουμε. Τέθηκαν κάποια από αυτά. Σίγουρα το οικιστικό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να δούμε καθώς θα υπάρξει μια ροή πολλών ανθρώπων που θα ψάξουν κατοικία. Έχουμε εντοπίσει ότι υπάρχει έλλειψη σε αυτό το κομμάτι και είμαστε εδώ για να συζητήσουμε λύσεις. Είναι, θεωρώ, μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, όπως είπαμε, για την Τρίπολη αυτή τη στιγμή και για την Αρκαδία. Το ότι με πρώτο τον κύριο Δέμο που αποφάσισε να έρθει εδώ πέρα και μετά τις εταιρείες που ακολουθήσαμε, καθώς πλέον και αν το πάρουμε και αν δούμε τη μεγάλη εικόνα, η Ευρώπη αυτή τη στιγμή αρχίζει να αποκτά ίσως ένα πλεονέκτημα συνολικά στην επιστροφή της παραγωγής και της βιομηχανίας του φαρμάκου, καθώς είδαμε με τον κορονοϊό και με την ενεργειακή κρίση ότι δεν είναι ασφαλές να βασιζόμαστε στην Κίνα και στην Ινδία για να εφοδιαστούμε
με τα φάρμακά μας. Άρα πλέον η Ευρώπη συνολικά κοιτάει πολιτικές για να φέρει πίσω το φάρμακο. Μέσα στην Ευρώπη η Ελλάδα είναι μια χώρα ίσως στις πρώτες 3 per capita με μονάδες παραγωγής, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο δύο από τις μεγαλύτερες εταιρείες που είναι η Demo και η Elpen, και φυσικά η τρίτη, η οποία είναι η Φαράνα, αν δεν κάνω λάθος, δεν είναι. 3 πολύ μεγάλες δηλαδή φαρμακευτικές μέσα σε αυτό το πλαίσιο αποφασίζουν να έρθουν εδώ. Άρα είναι μια πραγματικά μεγάλη ευκαιρία που νομίζω ότι πρέπει να είμαστε εδώ για να συζητάμε τρόπους που θα πάνε όλα καλά. Αυτό από μένα. Δεν ξέρω, Βασίλη, θες να συμπληρώσει κάτι? Καλημέρα και από μένα. Να σε παρακολουθήσω, Βασίλη, για τις κάμερες. Το λόγο έχει τώρα ο κύριος Βασίλης Πενταφράγκας. Είναι εντεταλμένος σύμβουλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΕΦ και Διευθυντής Εταιρικών Υποθέσεων της εταιρείας ΕΛΠΕ. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Ψαράκη, κύριε Πρόεδρε και Σύμβουλοι των Μελητηρίων, να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για τη σημερινή παρουσία. Δεν έχω να προσθέσω πολλά πράγματα σε ό,τι ο κύριος Δέμος και ο κύριος Τρίφων προανέφεραν. Απλά θα δώσω μία διάσταση των επενδύσεων όπως σκεφτόμαστε εμείς, με την έννοια πια. Γενικότερα βρισκόμαστε σε μία αναζήτηση στη χώρα για ένα νέο παραγωγικό μοντέλο. Αυτό, με λίγα λόγια, σημαίνει μία καινούργια κουλτούρα. Κουλτούρα ζωής. Αυτό που θα πρέπει να αποτιμάμε και να αναζητάμε είναι την προστιθέμενη αξία στη φάση που είμαστε. Η αναζήτηση της προστιθέμενης αξίας είναι μια διαρκής και δυναμική διαδικασία, η οποία θα καταλήξει στην καινοτομία και θα μας φέρει την καινοτομία. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο τα τελευταία χρόνια δουλεύουμε και γι' αυτό το λόγο προοδεύουμε. Επομένως, θεωρούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα στην περιφέρεια Πελοποννήσου να βαδίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Ο κ. Ψαράκης ανέφερε πολύ σαφέστατα τις κατευθύνσεις. Έχουμε τη βιοποικιλότητα. Δεν θα αναδείξουμε τη βιοποικιλότητα της περιφέρειας Πελοποννήσου είτε στην κοσμετολογία είτε σε χρήσεις φαρμακευτικές υγείας από τη μία μέρα στην άλλη. Αλλά μπορούμε να αναπτύξουμε την υποδομή, η οποία παράλληλα με τη δημιουργία παραγωγικών μονάδων φαρμακευτικών θα φέρει αυτή την αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο κλάδων που θα οδηγήσει στην καινοτομία. Άρα, από τη μεριά τη δικιά μας, σε αυτή τη φάση, θα έλεγα ότι η αναζήτηση της προστιθέμενης αξίας είναι αυτό που θα προτεραιοποιούσα σε κάθε δραστηριότητα και σε κάθε αλληλεπίδραση της παραγωγικής επένδυσης με την κοινωνία. Ωραία. Ναι. Σας ευχαριστώ. Υπάρχει διαδικτυακά κάποιος που θα ήθελε να κάνει μία ερώτηση όχι. Δεν γνωρίζω, εκτός και αν είναι ο κύριος, έχει πει ο κύριος Τρίφων, αλλά νομίζω δεν έχω εικόνα για να ξέρω. Στους participants, αν μπορούσαμε να τους δούμε. Αν έχουμε από το διαδίκτυο παρεμβάσεις, έχουμε κάτι για από το διαδίκτυο. Να πω ότι στους συνδέσμους που έχω αποστείλει και προς το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και ευχαριστώ πολύ τον πρόεδρο, τον κύριο Λέπουρα του Περιφερειακού Συμβουλίου Έρευνας και Καινοτομίας, που είχε αναδειχθεί από συγκεκριμένη διαδικασία βάση νόμου. Παρακολουθούν και καθηγητές μέλη του ΨΕΚ και το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και βεβαίως όποιο άλλο πανεπιστήμιο έχει ενημερωθεί για τη διεξαγωγή του σημερινού. Ναι, κύριε Βοριά, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Σαν μέλος του ΨΕΚ και παράλληλα σαν πανεπιστημιακός από το Πανεπιστήμιο της Αθήνας, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να ενημερώσουμε τους ανθρώπους των παραγωγικών δυνάμεων, θα έλεγα, της φαρμακοβιομηχανίας, ότι εδώ και
μια πενταετία, ίσως και παραπάνω, έχει δημιουργηθεί μια εθνική δομή η οποία έχει υψηλό υποστηρικτικό χαρακτήρα στα σχέδια, σε ερευνητικό επίπεδο και κυρίως στα σχέδια της φαρμακοβιομηχανίας. Η υποδομή αυτή, στην καινούργια προκήρυξη του Υπουργείου Ανάπτυξης μέσα από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας, έχει κατατεθεί για να γίνει περαιτέρω εφαρμογή αυτής της υποδομής, η οποία υποδομή δεν έχει μόνο ερευνητικό, αλλά έχει και υποστηρικτικό χαρακτήρα στις παραγωγικές δυνάμεις. Και ήθελα έτσι να ενημερώσω ότι εάν το ψάξουμε λίγο παραπάνω, ο κόσμος που υπάρχει, το ερευνητικό δυναμικό, αλλά και η υφιστάμενη οργανολογία, θα έλεγα, και τεχνολογία, αλλά και αυτή που προβλέπουμε να φέρουμε, θα εκπλήξει την ελληνική μας κοινότητα, γιατί οι επενδύσεις είναι τεράστιες. Άρα λοιπόν είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία να ρίξουν λίγο τα μάτια σε αυτό το εγχείρημα. Το συντονίζουμε το Πανεπιστήμιο της Αθήνας μαζί με το Πανεπιστήμιο Πατρών και το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών στο κέντρο της Αθήνας, οπότε και συμμετέχουν γύρω στα 70 με 170 άτομα από όλη την Ελλάδα. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο μπορεί να δημιουργήσει μια καταπληκτική συνέργεια στη φαρμακοβιομηχανία και ελπίζω γι' αυτό και σας ενημερώνω. Ευχαριστώ. Μας το λέτε πώς το λένε το φορέα, τέλος πάντων. Που... Θα σας στείλω τα στοιχεία του, και τα στοιχεία του. Ωραία. Ναι. Μια σύντομη αναφορά μπορείτε να μας κάνετε με 2-3 προτάσεις. Ονομάζεται Εθνική Υποδομή Έρευνας και Καινοτομίας στη δομική βιολογία και στην ανακάλυψη φαρμάκων. Αυτό είναι το γενικότερο και λέγεται Inspire. Ανήκει σε ένα μεγαλύτερο κλάστερ στην Ευρώπη, με το οποίο έχουμε πολύ καλή επικοινωνία, και ο coordinator είναι το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, ο κύριος Αριγιάννης, ο πρόεδρος του, μαζί με μένανε από το ΕΚΠΑ Μποριάς και ο κύριος Σπυρούλιας από το φαρμακευτική του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά. Πολύ ωραία. Εντάξει, για να το έχουμε καταγράψει και εμείς, δηλαδή να το γνωρίζουμε. Ναι, οτιδήποτε θέλετε, μαζί μου μπορείτε να μιλήσετε, έχουμε την πλήρη πρόσβαση και όλη την πληροφορία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βοριά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Αν έχουμε άλλη, για να έχουμε από το διαδίκτυο άλλη... Ναι, ξέρω εγώ τη σειρά, την έχω στο μυαλό μου. Λέω, αν άλλος από τους συμμετέχοντες, είτε επιχειρηματίας είτε επιμελητήριο, γιατί είναι ο λόγος τους επιχειρηματίες περισσότερο, δεν έχουμε. Σταυρούλα και Μιχάλη, καλό μεσημέρι από την Τρίπολη στην Αθήνα, στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Αν θέλετε να παρέμβετε, έχετε το λόγο. Έχετε ακούσει ήδη το μεγαλύτερο μέρος της συζήτησης. Νομίζω ότι αναφορικά με το αντικείμενο και για να γίνουμε και πιο σαφείς, επειδή οι άνθρωποι που είναι εδώ, οι επιχειρηματίες του φαρμάκου που είναι εδώ σήμερα, έχουν μπροστά τους τουλάχιστον μια διετία για να υλοποιήσουν την επένδυση και να την προχωρήσουν μέχρι την τελική της έναρξη λειτουργίας, να το πω έτσι, μέχρι την έναρξή της. Έχουμε χρόνο μπροστά μας να τα δούμε αυτά. Νομίζω ότι σήμερα αυτό που θέλαμε και εμείς να κάνουμε ένα, έτσι να το πω στα ελληνικά, όπως το λένε στην Πελοπόννησο, ένα establishment της όλης της ιστορίας, για να μπορέσουμε να ξέρουμε ότι αυτό το πράγμα εδώ υπάρχει και ότι είναι ο κλάδος που αναδείξαμε. Και Σταυρούλα και Μιχάλη, αν θέλετε και εσείς από την Αθήνα να κάνετε μια παρέμβαση σε αυτό, πολύ ευχαρίστως, σας ακούμε. Ευχαριστούμε κύριε Ψαράκη, ευχαριστούμε και για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε μέχρι σήμερα. Ήδη προλαγήσατε, είπαν αρκετά από αυτά που θα έλεγα. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι όλη η συζήτηση πρέπει να στραφεί στις ανάγκες και στις δυνατότητες και τις προκλήσεις που αφορούν τις επιχειρήσεις του φαρμάκου στην Πελοπόννησο. Το λέω αυτό γιατί χρησιμοποιούμε πολλές φορές σαν υπόδειγμα τα αποτελέσματα της διαδικασίας επιχειρηματικής ανακάλυψης που έγινε σε εθνικό επίπεδο στον τομέα του φαρμάκου, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσετε αυτή την ανάλυση. Μορφολογικά μεν πρέπει να την ακολουθήσετε, αλλά εσείς θα αναδείξετε τις δικές σας προτεραιότητες, τις δικές σας θεματικές περιοχές, τις οποίες θα πρέπει να ενισχύσουν οι περιορισμένοι
πόροι που διαθέτει το Περιφερειακό Πρόγραμμα Πελοποννήσου. Δείτε και τις άλλες ανάγκες που έχετε για ανάπτυξη δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού, για τη στήριξη της εξωστρέφειας και δείτε ποιος είναι ο κατάλληλος τύπος δράσεων που θα εξυπηρετήσει τις δικές σας ανάγκες. Μην πάρετε δηλαδή το εθνικό ως ένα στενό κορσέ, αλλά επινοήστε τις δικές σας προτάσεις και τις δικές σας ιδέες ώστε να χρηματοδοτηθούν και τα χρήματα να πιάσουν τόπο. Αυτά έχουμε να πούμε. Για μας είναι πολύ χρήσιμο το ότι παρακολουθούμε αυτές τις συναντήσεις, τις αξιοποιούμε διαδίδοντας την εμπειρία σε άλλες περιφέρειες και θα είμαστε κοντά σας για ό,τι χρειαστείτε και σχεδιάζοντας και νέες δράσεις για την ανάπτυξη ικανοτήτων από τους φορείς της περιφέρειας, των περιφερειών, όσον αφορά τη στρατηγική έξυπνης εξειδίκευσης. Ευχαριστούμε και πάλι. Μιχάλη, εμείς ευχαριστούμε για τη συνεργασία και ξεκινώντας όλη την πολιτική και υπαλληλική ιεραρχία του Υπουργείου διαχρονικά και το Γενικό μας Γραμματέα, βεβαίως με τον οποίο κλείσαμε το προηγούμενο πρόγραμμα και ανοίξαμε αυτό και όλες τις διαδικασίες σε τη σημερινή. Εγώ για να μαζέψω λίγο αυτά που έχουν γίνει θα πω τι περιμένω και από ποιους και τι θα κάνουμε εμείς. Γιατί κάπου πρέπει να καταλήγουμε έτσι και να δούμε. Θέλετε παρέμβαση? Ναι, παρακαλώ, βεβαίως, αλίμονο, δεν σας είδα, συγγνώμη. Έχετε το λόγο. Πείτε μας μόνο ποιος είστε και τα λοιπά για να το καταγράφουμε. Φυσικά. Ονομάζομαι Αλέξιος Παντελιάς. Έχω μια εταιρεία ονομάζεται Alex Band. Είμαστε στη βιομηχανική περιοχή Τρίπολης. Θεωρούμε τον εαυτό μας μέρος του ευρύτερου κλάστερ που δημιουργείται, διότι η εταιρεία μας συνδέει με κάποιο τρόπο τον αγροτικό τομέα με το παραφαρμακευτικό. Έχουμε από στα κτίρια εθερίων ελαίων εδώ στην Τρίπολη. Ξεκινήσαμε τις εργασίες μας και προχώρησε η επένδυση και ολοκληρώσαμε την επένδυση τώρα και 1,5 χρόνο περίπου. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλουμε και εμείς να συμμετέχουμε σε αυτή την κουβέντα, έτσι ώστε να φέρουμε και τον αγροτικό τομέα με έναν έμεσο τρόπο μέσα σε αυτό το κλάστερ και στη δυναμική που δημιουργείται από τις μεγάλες επενδύσεις που κάνει η φαρμακοβιομηχανία. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε και αυτό που είπε και ο κύριος Πενταφράγκας, να γίνουν και της μεταποίησης. Αυτή είναι η ερώτηση. Εγώ πριν δώσουμε και το λόγο σε κάποιους που θέλουν από το διαδίκτυο να παρέμβουν, να πω το εξής, να πω τι περιμένω και τι θα κάνουμε κι εμείς. Πρώτα απ' όλα πρέπει το Επιμελητήριο Αρκαδίας, σε συνεννόηση με την ΠΕΦ, να καταγράψει και να δει πώς θα προχωρήσει στην υλοποίηση μιας κατάρτισης για τους εργαζόμενους που θα απασχοληθούν στον τομέα.
είτε προέρχονται από άλλους κλάδους οικονομίας, είτε είναι άνεργοι. Έτσι. Να το κάνετε σε βάθος για να έχουμε μια εικόνα, για να μπορέσουμε και στο ΒΑ της Τρίπολης να έχουμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα να πούμε. Ένα δεύτερο, θα πρέπει εμείς σαν υπηρεσία, με τη βοήθεια της ΠΕΦ, να καταλήξουμε σε όλους εκείνους τους κωδικούς, τους ΚΑΔ, οι οποίοι σχετίζονται με τη δικιά σας δραστηριότητα, είτε πρόκειται για συγγενείς στο κομμάτι το εμπορικό, είτε πρόκειται για αυτούς που σχετίζονται με το περιβάλλον, την κυκλική οικονομία ή οτιδήποτε. Για να προσδιορίσουμε ΚΑΔ και να είμαστε πάρα πολύ συγκεκριμένοι, είτε με τα αρωματικά φυτά, είτε με ενεργειακά ή περιβαλλοντικά, κυκλική οικονομία, διαχείριση αποβλήτων, τι άλλο σχετίζεται. Και logistics. Και το τετριμένο που περιμένουμε από την ΠΕΦ είναι το ερωτηματολόγιο που το λέω για τρίτη φορά, με τη λογική ότι αυτό είναι ένα δυναμικό πράγμα το οποίο πρέπει να καταγράφεται, να μένει στα πρακτικά για να μπορούμε να πατάμε πάνω σε αυτό και να θυμόμαστε στη συνέχεια. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Γαρδικιώτη πρώτα και στην κυρία Σαπουνάκη μετά που με ενημέρωσαν ότι θέλουν να παρέμβουν. Ναι. Ναι, παρακαλώ, Περιφερειάρχη μου. Ναι. Αυτό που περιμένω είναι να συνεχίσετε αυτό που κάνετε για την αλλαγή της κουλτούρας, της συνεργασίας, της ψυχολογίας. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν επενδύσεις στην περιοχή μας. Νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο. Να γίνεται πόλος έλξης και άλλων επενδύσεων και να αλλάξουμε αυτό που αναφέρατε και εσείς προηγουμένως, mentality, για να θυμηθώ τον κύριο Ψάρτη, κουλτούρα κτλ. Ναι. Πολύ ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Γαρδικιώτη πρώτα και στην κυρία Σαπουνάκη μετά που έχουν εκδηλώσει επιθυμία για παρέμβαση. Παρακαλώ, κυρίες. Καλή σας ημέρα από το Άστρος Κινουρίας στην Αρκαδία. Θα ήθελα να παρουσιάσω κάτι το οποίο αποτελεί μέρος του οικοσυστήματος, αλλά δεν είναι άμεσα συνδεδεμένο. Το Meraki People κάνει μία προσπάθεια περιβαλλοντικού εγγραμματισμού και παρουσίασης ενός βιοεργαστηρίου, το οποίο απευθύνεται στην κοινότητα, a community biolab. Δεν θα μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες, παρά μόνο στο ότι στο Άστρος Κινουρίας φρονούμε ότι η επιστήμη πρέπει να γίνει κτήμα των κατοίκων, των αγροτών και των νέων παιδιών. Και αυτό κάνει ο φορέας μας. Σας ευχαριστώ και περιμένω να συζητήσουμε εταιρική κοινωνική ευθύνη του κλάδου σας και αγκαλιά στην προσπάθειά μας. Σας ευχαριστώ και σας συγχαίρω. Κυρία Γαρδικιώτη, ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Μπορείτε να στείλετε και στο mail στη διαχειριστική αρχή όποια στοιχεία έχετε για όποια προσπάθεια κάνετε εκεί, για να βρούμε και άλλες συνδέσεις με άλλα πράγματα που γίνονται ταυτόχρονα. Βεβαίως και η πλευρά της Ένωσης Φαρμακοβιομηχανιών έχει καταγράψει αυτό που είπατε. Κυρία Σαπουνάκη, παρακαλώ. Είναι συνδεδεμένη η κυρία Σαπουνάκη, μπορεί να ακουστεί, μιλάει. Δεν θέλει να κάνει κάποια παρέμβαση. Ωραία, ωραία. Τότε με τη λογική αυτή... Ναι. Καλή σας ημέρα από την Τζακωνική Γη. Εγώ το μόνο που θα ήθελα έτσι να πω είναι ότι εκ μέρους της Παναρκαδικής Ομοσπονδίας Ελλάδος θα είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και τιμή. Καταρχήν συγχαρητήρια για το θεσπέσιο έργο όλο που γίνεται στο επιμελητήριό μας και στον κύριο Τρουπή ως πρόεδρο και στον νέο μας περιφερειάρχη τον Δημήτρη τον Πτωχό. Ως Ομοσπονδία είμαστε δίπλα να φανούμε αρρωγή σε οτιδήποτε με το οποίο μπορούμε να συνεργαστούμε σε μελλοντικές δράσεις, ενέργειες κτλ. Όσον αφορά τα θέματα της Αρκαδίας και των παραγωγικών τομέων. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, παρακαλώ.
Ναι. Δεν ξέρω αν φαίνεται η οθόνη στο Zoom. Το Γκούμα είναι η απάντηση που δεν προλάβαμε να τη δώσουμε προηγουμένως. Πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Γκούμας σχετικά με το ερωτηματολόγιο το οποίο θα σας αποσταλεί και ηλεκτρονικά που έχει αναπτυχθεί online. Όπως είπε και ο κύριος Γκούμας, εμείς δίνουμε τη δυνατότητα να συμπληρώσετε κάποια χαρακτηριστικά του φορέα και που δραστηριοποιείται. Στη συνέχεια έχουμε βάλει εκείνες όλες τις προτεραιότητες και τις περιοχές παρέμβασης που έχει αναδείξει η Εθνική Στρατηγική Έξυπνης Εξειδίκευσης, οι οποίες είναι εξειδικευμένες πάνω σε κάθε τομέα. Στο τέλος του ερωτηματολογίου δίνεται η δυνατότητα σε εσάς να αναπτύξετε τις δικές σας ανάγκες σε ένα ελεύθερο κείμενο και εν συνεχεία έχουμε και την ενότητα της καταγραφής του επενδυτικού ενδιαφέροντος, όπου υπάρχουν πολύ στοιχευμένες ερωτήσεις σχετικά με θέματα έρευνας, ανάπτυξης και καινοτομίας, ενδεικτικός προϋπολογισμός του σχεδίου έρευνας, καθώς και ο προτινόμενος τρόπος υλοποίησης των δράσεων, όπως ανέφερε ο κ. Γκούμας. Μπορεί να είναι εξωστρέφεια, μπορεί να είναι παραγωγικές επενδύσεις, μπορεί να είναι κλάστερ, έχετε ανθρώπινο δυναμικό. Οι προτινόμενες δαπάνες προς ενίσχυση με βάση τις ανάγκες της επιχείρησης και τέλος ρωτάμε αν η επιχείρηση αντιμετωπίζει προβλήματα ανθρώπινου δυναμικού τόσο ποιοτικά όσο και ποσοτικά και ποιες θεωρείτε τις βασικότερες δεξιότητες ανθρώπινου δυναμικού που έχει ανάγκη η επιχείρησή σας. Οπότε, συμπληρώνοντας αυτό το ερωτηματολόγιο, εμείς στη συνέχεια θα έχουμε τη δυνατότητα να επεξεργαστούμε τις απαντήσεις σας. Φυσικά θα ξανασυζητήσουμε, αλλά θα μας δώσει μια βάση ώστε να γίνει πολύ καλύτερη κουβέντα. Οπότε σας παρακαλούμε να διαθέσετε γύρω στα 15 λεπτά είναι η συμπλήρωση του ερωτηματολογίου, έτσι, μια ποιοτική συμπλήρωση, ώστε να το έχουμε και να μπορούμε να ξαναμιλήσουμε πάνω σε αυτό. Όπως σας είπα, το ερωτηματολόγιο θα σας σταλεί και ηλεκτρονικά, αλλά στο site της AID μπορείτε να βρείτε όλο το υλικό, της διαχειριστικής αρχής, ναι, με συγχωρείτε, μπορείτε να βρείτε όλο το υλικό και πηγαίνοντας στην ενότητα θεματικά εργαστήρια επιχειρηματικής ανακάλυψης, θα δείτε ότι ήδη έχουν προσθεθεί 2 υποενότητες. Το ένα είναι για τον Ίνο, που ήδη έχουμε κάνει ένα θεματικό εργαστήριο και προγραμματίζεται και ένα δεύτερο, έτσι, κύριε Ψαράκη. Και το δεύτερο είναι για το θεματικό εργαστήριο που κάνουμε σήμερα. Υπάρχει επίσης και ένα γενικό ερωτηματολόγιο επιχειρηματικής ανακάλυψης, όπου και εκεί μπορείτε να μπείτε και να συμπληρώσετε τις ιδέες σας και τις προτάσεις. Φυσικά υπάρχει και το email της διαχειριστικής αρχής, όπου μπορείτε να στείλετε πολύ περισσότερες πληροφορίες, αν θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να αποτυπώσετε στα ερωτηματολόγια ό,τι ακριβώς θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Στο σημείο αυτό να κλείσουμε το σημερινό θεματικό εργαστήριο. Να δώσουμε έτσι την υπόσχεση μεταξύ μας ότι επειδή έχουμε όλο αυτό το χρόνο μπροστά μας και νομίζω ότι είναι η καταλληλότερη στιγμή που έγινε αυτή η συνάντηση για να δρομολογηθούν θέματα τα οποία θέλουν ούτως ή άλλως κάποιο χρόνο και εκείνα για να υλοποιηθούν, όπως η κατάρτιση, όπως το να δούμε ποιοι είναι οι συγγενείς κλάδοι κτλ. Νομίζω ότι θα πετύχουμε έτσι ένα καλό ραντεβού όλων αυτών των παραγόντων ολοκληρωμένων με την έναρξη της λειτουργίας των επιχειρήσεών σας και των επενδύσεών σας, την οποία έτσι ευχόμαστε και εμείς από καρδιάς. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή όλους και δίνουμε ραντεβού στο επόμενο θεματικό εργαστήριο, το οποίο με τα επιμελητήρια σε συνεννόηση κανονίζουμε έναν προγραμματισμό. Παρακαλώ και τα επιμελητήρια να μας αποστείλουν αυτά που ζητήσαμε, προκειμένου να προχωρήσουμε μέσα στο Μάρτιο και στη διεξαγωγή των επόμενων. Ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια σε όλους.